Τι έχουμε εδώ, Γεωργία? Τι είναι αυτό που κρατάς? Μαγνήτη. Είναι ένας μαγνήτης. Και τι άλλο έχουμε? Ρινίσματα. Ρινίσματα. Από τι? Από Σίδερα. ωραία. Τι θα κάνουμε τώρα? Με το μαγνήτη θα τα κουνήσουμε. Για προσπάθησε. Όχι. Κράτα και το πότι. Τι γίνεται εδώ, παιδιά, για να δούμε. Για σήκωσέ το. Καθίστε κάτω.